δεν θα πάρει από τον προπονητή του που θα είναι ο ίδιος θέση βασικού? Εδώ παίρνω 14, επειδή ήταν φίλος μου τον Αναστασιάδη, ρε φίλε. Επειδή ήταν yes men. Τον κάναν και αρχηγό αυτόν. Όχι ρε, γίνανε τα ναπούτα αποδυτήρια και δεν μιλούσε καμία κότα από αυτές που ήταν εκεί μέσα μαζεμένες και θέλαν να πάρουν και πρωτάθλημα. Πού να τα πούν στον κόσμο? Πότε τα είπαν? Όταν τελείωσε το πρωτάθλημα. Όταν πέταξε το πουλάκι. Τώρα λέτε πάρτε και το άλλο το πουλί. Το μεγάλο, το τρίτο. Νομίζω ότι σας κάλυψα πλέον. Το κάλυψε, δεν ξέρω αν το κάλυψε και αυτοί. Δεν ξέρω αν το ανακάλυψαν αυτοί αυτό που κάλυψε εσύ. Εδώ είναι το ζητούμενο. Καλώς το Τζίτζι, μένουμε Ευρώπη. Εγώ λέω να πάμε Νευροκόπη για να έχουμε και να έχουμε και τον ίσκιο μας δηλαδή. Να καταλαβαίνουμε και τι γίνεται. Ή αν δεν θέλετε το καταλάβετε, είναι μια άλλη ιστορία. Αν σας πειράζει αυτό που ακούτε, να μάθετε να ακούτε. Σας το είπα και άλλη φορά. Βλέπετε κάτι, να το λέτε. Να προλάβει κάποιος που ακούει να το διορθώσει. Εάν δεν το λέτε, δεν θα διορθωθεί. Θα φάει μέσα αυτό που υπάρχει ακόμα ζωντανό, με αποτέλεσμα να λουστείτε το Μάιο και να λέμε κάθε Μάιο, μότο Μάιο μέσα. Μια φορά να πούμε Απρίλιο. Κανένας σας δεν λέει για τον Απρίλιο. Ξέρετε όμως γιατί δεν λέτε για τον Απρίλιο? Δεν έχετε γνωρίσει ποτέ Απρίλιο. Δηλαδή να είσαι πρωταθλητής. Τώρα βέβαια με τον Ολυμπιακό εκτός ριγκ, χτυπημένο από παντού, από όλες τις πλευρές, και με Μελισσανίδη, Αλαφούζο, Σαββίδη, τη νέα τρόικα του πρωταθλήματος να παίρνει στα χέρια της το πρωτάθλημα και την αναβάθμιση του πρωταθλήματος, εύχομαι να γνωρίσουμε έναν Απρίλιο. Τώρα τι Απρίλιος θα είναι αυτός? Έχει ένα τραγούδι. Απρίλη μου και μανανανανανανανα. Τώρα είστε δύο ηχολήπτες που άμα σας βάλουν να περπατήσετε σε ευθεία γραμμή 7 μέτρων θα κάνετε 8 ζιγζάκ. Έτσι είναι αυτό το crash test που κάνει η αστυνομία για αυτούς που έχουν πιει. Λάθος κάνουν. Τι λάθος κάνουν? Βρες το Απρίλη μου ρε φίλε. Βρες το Απρίλη μου ρε φίλε. Είναι αριστερών φρονημάτων τραγούδι ρε φίλε. Άντε εσύ που είσαι και σήμερα έπεσε και σε καλό άνθρωπο, κομμουνιστή. Έχουμε καλό δρόμο. Κομμουνιστής, τέλος πάντων. Ας πούμε ότι κάνεις τον κομμουνιστή, γιατί. Έλα. Ποιος? Ναι ρε φίλε, ο τεράστιος Σερμπίθ. Αυτός που τραγουδεί στα τραγούδια της Χούντας. Δεν έχει σημασία. Επαγγελματίας ήταν ο άνθρωπος. Είναι αυτό που λέμε. Τι δεν έχει σημασία τι πρεσβεύει. Έτσι αν καλεστεί από την. Τότε καλέστηκε από την Εθνοεπανάσταση να τραγουδήσει υπέρ της Εθνοεπανάστασης. Ναι. Αλλά. Έλα Αλέξη. Δώσ' τα βάρα, ρίξει. Απρίλη μου ξανθέ και Μάη μη ρωτάτε, καρδιά μου πως ανέ. Αυτά ανήκουν στην ιστορία τώρα, εντάξει, εντάξει, φτάνει εδώ. Απρίλη μου ξανθέ, μόλις άκουσα το ξανθέ με γυρίσει στο μυαλό. Έτσι, λοιπόν, πάμε Μάη μη ρωτάτε. Μυρωδάτο, να λαμποκοπά το πιάτο. Έτσι τώρα μην τρελαθούμε. Αφήστε τους Μάιδες λοιπόν κατά μέρος, στηθείτε και απολαύστε το. Όπως και να το απολαύσουμε, έτσι, όπως και να το